Γεια σας παιδιά, CJ εδώ. Εντάξει, είμαστε CJ γιατί... Εντάξει, το φίλο μας, CJ εδώ πέρα και σήμερα θα κάνουμε το βίντεο απάντηση μας όπως σας είχα πει στην ανακοίνωση πριν από 5 μήνες. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση που είναι από το host 1, 2, 3 και μας λέει, θα σκότωνα τη Ριάννα επειδή λέει, και θα τη σκότωνα με σνάιπερ επειδή λέει συνέχεια Ωραία. Αυτό. Δεύτερη απάντηση. Δεύτερη απάντηση. Λοιπόν, είναι η Τζέγκερμαν, γιατί είναι 3 όχι 4, όχι 3, είναι 3. Θα σκότωνα το Ρονάλντο με αμάξι. Μισά λεπτά, τα έχω πει. Ο Ρονάλντο. Στο δύο πάνω το γάμισα. Έπεσε η κάμερα. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, αλλά έπεσε η κάμερα. Λοιπόν, τρίτη απάντηση και τελευταία είναι από τον Captain Crooks 456 και μας λέει τι μας λέει, θα σκότωνα το τίποτα χωρίς να μου έχει κάνει τίποτα. Ναι. Πάμε να κάνουμε ένα σκετσάκι μικρό. Γεια σου τίποτα. Γεια. Τίποτα θέλω να σε σκοτώσω. Πάρ' το μαχαίρι. Έπαιξε την κάμερα, γάμω το σπίτι. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, κάντε like, subscribe. Επίσης πείτε μου για καινούργια βίντεο άμα σας αρέσει αυτή η ιδέα από μήνυση, δηλαδή να μιλούν ανθρώπους. Θα μου γράψετε μου στα σχόλια άμα σας αρέσει αυτή η ιδέα. Bye. Έλα, κλείσει την κάμερα, τελειώνουμε.